Γεια σας παιδιά, θα πάμε να παίξουμε εδώ πέρα το Routers Live 1, όχι το 2, το 1. Πάμε να το παίξουμε. Αν δεν έχετε κάνει ακόμη εγγραφή και καμπανάκι, κάντε τώρα. Στόχος είναι να φτάσουμε στους 100.000 ή τους 50. Πάμε. Έχω παίξει λίγο. Λοιπόν, το σπίτι μου είναι αυτό εδώ πέρα. Όχι, δεν μπορώ να μπω. Λοιπόν, το σπίτι μου είναι αυτό εδώ πέρα. Το έχω φτιάξει λίγο εδώ πέρα. Και καλά, πεινάω πάρα πολύ. Κάτσε εδώ να πάω να φάω. Εδώ πέρα αυτό είναι το σπίτι μου. Ωραίο σπιτάκι. Θα σας δείξω μετά αυτό τι κάνει. Πού είναι, το έχω βάλει. Να το. Να χαρώ λίγο κι εγώ να παίξω. Ενέργεια. Να μαζέψω λίγη ενέργεια επειδή... Ναι, δεν ξέρω γιατί είχα λίγη, αλλά πρέπει να μαζεύω ενέργεια για να κάνω καλά βίντεο. Και αυτό ισχύει και στην πραγματικότητα. Εδώ βλέπετε πόσα λεφτά έχω και πόσους ακόλουθους. Τέλος πάντων βλέπετε. Κάτι είναι άλλο. Κάτσε. Μισό λεπτό παιδιά. Εδώ πέρα είναι το PC μου. Δείτε εδώ PC. T-Rex. Δηλαδή το skin μου είναι σαν το PC. Φανταστείτε. Λοιπόν, ένα κλακ, λουκ, κλακ, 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 κλακ. Δεν μας νοιάζουν αυτά. Ερχόμαστε εδώ. Πάμε να παίξουμε αυτό το ωραίο το παιχνίδι Rivals. Βέβαια δεν είναι το Rivals, το κανονικό που είχα να κάνει στο επόμενο part, το πρώτο, αλλά άμεση. Αλλά θα βγει ωραίο. Λοιπόν, τώρα εδώ πρέπει να το στοχεύσει στο κέντρο όσο γίνεται. Το έχω κάνει μια φορά 100%. Δεν είναι και εύκολο ούτε δύσκολο. Πάμε να το κάνουμε uploading. Εδώ πέρα η δισκέτα μου, ούτε τη θυμάμαι παιδιά, έχω πάρα πολύ καιρό να παίξω κυριολεκτικά. Δηλαδή φανταστείτε ούτε το PC μου θυμάμαι, ούτε τίποτα. Εκτός από τα κάποια πράγματα. Εδώ πέρα είναι τα φοβερά μου router. Αυτό router είναι, νομίζω. Τα φοβερά μου router που δεν κολλάει καθόλου, είδατε πόσο γρήγορα γίνεται το upload. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι η πλακέτα μου. Από πού μπορώ να σας δείξω και τις άλλες πλακέτες. Εδώ πέρα δεν ήταν. Όχι. Εδώ πέρα ήταν να αγοράζεις. Για συγγνώμη, τα έχω ξεχάσει, ούτε τίποτα δεν θυμάμαι. Όχι. Κάπου εδώ ήταν. Να, ήταν εδώ. Εδώ ήταν, να το. Η πρώτη μου ήταν αυτή και εγώ σε αυτή σκοπεύω να φτάσω στην πραγματική ζωή. Μετά ήταν αυτές εδώ οι ψάρι. Και αυτές εδώ πέρα. Με βλέπετε ότι έχω 4 τέτοιες και 3, ναι, έχω αρκετές τέτοιες επειδή έχω κάνει και ρεμπίθ. Βασικά ρεμπίθ υπάρχει, δεν ξέρω, κάπως τις έχω αποκτήσει. Εδώ είναι η πλακέτα μου. Τέλος πάντων, επειδή βαριόμαστε, ήρθε η ώρα να πάμε να παίξουμε τα ωραία τα παιχνίδια. Μπήκαμε ως στόχος το αγαπημένο μου παιχνίδι και στο κεφάλι. Κρακ, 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 κρουκ. Να έρθουμε πιο κοντά. Βασικά δεν είμαστε και νουμπάδες. Να πεις να είμαστε κοντά από μακριά ρε και να μην φάνουμε νουμπάδες. Τους έχω ρίξει όλους. 22 λεπτά θα πεις τι λέει. Α, όχι. 19 δευτερόλεπτα, το σκόρ ήταν τώρα. Κρακ, κρουκ, κρακ, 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 κρακ. Αυτό το παιδί το στόχεψα. 34, καθόλου άσχημο. Έλα και εδώ πέρα πρέπει να κάνεις το ίδιο. Έλα, λίγο ήθελα. Και, πω αυτό χάλια μου. Το upload δείτε παιδιά πόσο γρήγορα θα γίνει. Κόλλησα. Βοήθεια. Έγινε ήδη.
Δείτε εδώ πέρα. Έλα. Βάλε, μη ζηλεύεις, βάλε κόσμε. Αυτά τα... όχι άσχημα, αλλά πήραμε πραγματάκι να πεις. Άντε θα παίξω ακόμη ένα παιχνίδι. Ποιο να παίξω, μπεμπάμπλομ, του τσέμπλομ μπλιμ όμπι μάστε. Για να φανταστώ δεν τα είδα. Δεν το είδα παιδιά, συγγνώμη. Δεν είδα ότι είχε τα νόμιλια. Παιδιά, το μυστικό από εδώ είναι να κάνεις έτσι, πλάγια και βλέπεις που πατάς. Μετά από εδώ ερχόμαστε. Παιδιά, εδώ πρέπει να πηδάτε, το ξέχασα. Είναι και πρέπει και να τρέχετε. Τώρα είδα. Πέρασα πάνω από το παγωτό. Παγωτά δεν είναι αυτά. Εδώ πέρα, αυτό εδώ, αν θυμάμαι καλά. Ναι, αυτό εδώ πέρα πρέπει να το σμπρώξεις. Δεν μπορώ να το σμπρώξεις. Είμαι μικρούλης και δεν έχω δύναμη. Δεν έχω δύναμη. Έλα. Εδώ. Πάμε. Έλα. Θα πάρω φόρα. Το χτύπησα. Έλα, πάμε πάλι. Εν τω μεταξύ φοράει γυαλικό γουρούνι. Πρώτη φορά το βλέπετε. Έλα. Και από εδώ και από εδώ. Έλα. Παιδιά, αυτό είναι δύσκολο, ρε. Ξημέρωσε. Ευχαριστούμε, ρε. Είναι. Πάμε λίγο. Πατάμε. Παιδιά. Εντάξει. Συγγνώμη, αλλά νέος είμαι με αυτά. Δεν ξέρω τι τόσο. Τώρα θα σας το κόβα στη μέση το βίντεο, αλλά να το. Είμαι Μπουμ. Ωραία. Τώρα δεν με νοιάζει γιατί λεπτομέρεια. Ναι, το παρασκέφτηκα. Γιατί έχω κάτι παιδιά σαν να κοιμάμαι. Ζουζου. Λοιπόν, θα κάνω αυτό που με βολεύει εμένα στις μικρές αποστολές. Μια χαρά, το κάναμε γι' αυτό. Θέλω να βγει. Θα βγει καλό αυτό το βίντεο. 98, πάμε λίγο. 99,4. Καλύτερο βγήκε. Για να ξέρετε θα παίξω και καμιά μέρα Fortnite. Θα παίξω. Το έχω, δείτε, το έχω κατεβασμένο εδώ. Men's Games. Το έχω κατεβασμένο, έχω πολλά παιχνίδια. Να, ένα από αυτά έχω και Rocket και κατεβασμένο το έχω. Πάμε να δούμε. Έπιασα λεφτάκι. Για να δούμε. Ωραία. Ωραία φίλε, πολύ γρήγορα πέφτει. Να φάω λίγο. Επειδή τώρα εγώ έχω λεφτά, τώρα ξέρω για εσάς είναι λίγο δύσκολο το αρχίζει, αλλά μετά πιστέψτε με, αν έχεις τόσο λεφτά, απλά δεν σε νοιάζει και παίρνεις συνέχεια και να έχεις εδώ πέρα παιδιά, εδώ πέρα στο φαγητά και να έχεις 99, παίρνεις ένα μη γεμάτο, δηλαδή αυτό με τα 50 το χοντρό το φαγητό. Πάμε, φεύγουμε από το σπίτι μας, τι γίνεται έξω. Δεν είδατε τίποτα. Παιδιά, αυτό να ξέρετε είναι πανσπάνιο. Είναι, ναι. Ναι. Για να το. Είναι Christmas του 2024. Είναι σπάνιο, παιδιά. Τι μπορούμε να αγοράσουμε από εδώ. Έχω πολλά. Λοιπόν, 300 billion. Κάτσε. Είμαι ακόμη εδώ σε αυτό το PC. Σας αγοράσω ένα καλύτερο PC. Δε παιδιά, σ' αγοράσω ένα PC της προκοπής. Βέβαια, θα μου πεις τα άλλα σου τα γκατζετάκια δεν θα τα κάνεις. Θα τα κάνω λίγο. Είναι πανάκριβα. Το ποντίκι είναι πιο ακριβό από το πλεκτρολόγιο. 7. Εντάξει, για την κάμερα, παιδιά, στη κάμερα έχω την εντύπωση ότι είναι... τι κάμερα είναι αυτή, τέλος πάντων. Παιδιά, και εδώ πέρα είναι αυτό που έπαιζα, εγώ έχω πάρει αυτό.
Δηλαδή και να πάει στα πολύ ακριβά, εντάξει, θα πάρεις, καλό θα είναι. Αλλά εγώ αυτό είναι το καλύτερο. Μέχρι τώρα μπορεί να βγουν κι άλλα. Πάει πολύ γρήγορα. Για δούμε, έλα. Ναι, ο πιο άτυχος του κόσμου. Φύγαμε. Για να δούμε. Θυμήθηκα. Δεν έχουμε και pets. Όχι, να το θυμήθηκα εδώ. Εδώ, παιδιά, υπάρχει ένα parkour. Δεν είναι δύσκολο. Εύκολο είναι. Αλλά πρέπει να ζεσταθείς. Για παράδειγμα, τώρα εγώ δεν έχω ζεσταθεί σε parkour. Άλλο πριν που έκανα ένα parkour. Δεν έχω ζεσταθεί, πρέπει να ζεσταθώ. Παιδιά, θα σας δείξω ένα κόλπο. Δείτε εδώ. Το βλέπετε, κάμερα. Δείτε, δεν περνάει. Ενώ από εδώ η κάμερα περνάει. Αν περνάει είναι λάθος. Άρα εδώ που δεν περνάει πρέπει να πάτε. Για να σας ευκολεύει. Για μένα πολύ ζόρις. Μου το είπε ένα περιστεράκι που ήταν καλό, ένας καλός φίλος. Για να δούμε από εδώ. Να, αυτό είναι το σωστό. Για να δούμε τι θα δούμε. Έλα. Boing. Για παρατέχα να πέσω. 1, 2. Παιδιά, οι καρδιές είναι πιο δύσκολες. Αλλά μιας και είμαι εγώ λίγο όμως έτσι. Ίσως είναι πιο εύκολες για μένα, δεν ξέρω. Φίλε, για λίγο. Για πολύ λίγο. Για πάρα πολύ λίγο δεν το κατάφερα. Λάθος. Σωστό. Τώρα με βλέπετε, θέλω να το πάω και γρήγορα. Πρέπει να ζεσταθώ, ακόμη δεν έχω ζεσταθεί. Παιδιά, έχω μπει στα parkour, ζεστά έχω μπει. Δηλαδή, μπήκα πολύ γρήγορα. Εδώ πέρα το σεντούκι σε δίνει μερικά διαμάντα. Σε δίνει περίπου, αν θυμάμαι, 60, κάπου εκεί, 50. Καλά πήγε αυτό. Παιδιά, είναι τόσο κοντά να κουμπίσω. Εδώ πέρα σωστά. Παιδιά, έχω την εντύπωση. Αν είσαι έτσι, με αυτό το skin, δεν μπορείς να σκαρφαλώσεις. Το έχω δοκιμάσει και σε άλλα παιχνίδια. Λάθος. Σωστό. Λάθος. Σωστό. Όχι! What? Είναι και βιαστικά το κάνω. Εδώ. Έλα! Περνάω, άρα από... Περίμενε! Παιδιά. Θα το κάνω το parkour. Τελεία και παύλα. Boing. Παιδιά, εντάξει, θα το δοκιμάσουμε μετά. Δεν θα πάρει όλη ώρα εδώ πέρα για να βαρεθούμε. Να λογικευτούμε και λίγο, δεν θα πάρουμε όλη την ώρα μας. Όμως, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Να με κάνετε εδώ πέρα follow. Και να εγγραφείτε φυσικά στο κανάλι. Μισό λεπτό. Εδώ πέρα στο κανάλι. Να το εδώ πέρα. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.